Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε και στο σημερινό ρεπορτάζ, το οποίο παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον από την άποψη ότι θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί να δούμε εάν είναι ο στραβός ο γυαλός ή απλά στραβά αρμενίζουμε. Δεν εξηγείται αλλιώς αυτό το οποίο συνέβη και ακροθήξαμε χθες. Σε νόμο επιτρέπεται η δωροδοκία, το φακελάκι, το οποίο μπορείτε να το δίνετε πλέον σε εκείνους τους υπαλλήλους, δημοσίους υπαλλήλους, οι οποίοι εσείς θεωρείτε ότι σας εξυπηρετούν. Και τότε αυτοί οι κύριοι, ούτε εσείς φυσικά, δεν θα διώκεστε. Σε μια Ελλάδα η οποία έχει ματώσει από την ηθική κατάπτωση, σε μια Ελλάδα η οποία μαστίζεται από την οικονομική κρίση, σε μια Ελλάδα που οι ηθικοί κανόνες έχουν κατακρημνιστεί, είναι το τελευταίο το οποίο περιμέναμε από το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξει άμεση αντίδραση και του Υπουργού Δικαιοσύνης, του κ. Αντώνη Ρουπακιώτη, ο οποίος είναι ένα ηθικότατο στοιχείο, και το λέω με τα λόγου γνώσεως, όπως και από τον Υφυπουργό, τον κ. Κώστα Καραγκούνη. Και πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν ήδη αντιδράσεις από τον Γενικό Γραμματέα Διαφάνειας, τον κ. Σούρλα, ο οποίος επικοινώνησε μαζί μου τηλεφωνικά σήμερα. Για την ακρίβεια, τον κάλεσα εγώ και μου είπε ότι αύριο θα πάει να επισκεφθεί τον κ. Ρουπακιώτη, προκειμένου να δει τι ακριβώς συνέβη και για ποιο λόγο τρύπωσε αυτή η διάταξη στο νόμο για τα ναρκωτικά. Υπενθυμίζω ότι αυτός ο νόμος παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον, καθώς εκτός από τις αλλαγές στο σοφρονιστικό σύστημα και στον τρόπο μεταχείρισης των ανθρώπων οι οποίοι έχουν έξι στις ναρκωτικές ουσίες, περιλαμβάνει και σημαντικότατες αλλαγές οι οποίες αφορούν την καταπολέμηση της διαφθοράς. Θεσπίζει τον εισαγγελέα διαφθοράς, αυστηροποιεί τις ποινές για την παθητική δωροδοκία ορισμένων υπαλλήλων, αλλά με μικρά γράμματα. Στην παράγραφο 3 του άρθρου 68 αναφέρει ότι δεν συνιστά δωροδοκία η απλή υλική παροχή προς έκφραση ευγνωμοσύνης. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Ποια είναι η απλή υλική παροχή? Για ποιο λόγο δεν προσδιορίζουνε τι σημαίνει κάτι τέτοιο? Απλή υλική παροχή για κάποιον ο οποίος έχει δισεκατομμύρια μπορεί να είναι στο να δώσει στον υπάλληλο ένα ποσό της τάξεως των 100.000 ευρώ. Σε κάποιον άλλον μπορεί να δώσει ένα σκάφος. Κάποιος άλλος, όπως έκαναν πάρα πολλοί κύριοι οι οποίοι έχουν εμπλακεί στην υπόθεση Siemens μέσω του γνωστού ημερολογίου του κύριου Χριστοφοράκου, μπορεί να δοθούν και να θεωρηθεί ότι η απλή ηλική αμοιβή είναι να πάρει κάποιος ένα τηλεφωνικό κέντρο ή μια σκούπα ή να εξοπλιστούν και να εξοπλίσουν το σπίτι τους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι ποτέ δυνατόν μια χώρα η οποία θέλει να καταπολεμήσει τη διαφθορά? Είναι δυνατόν μια χώρα η οποία θέλει να καταπολεμήσει την φοροδιαφυγή να νομιμοποιεί το δωράκι? Ερώτημα το οποίο τίθεται και είναι εύλογο. Και είμαι σίγουρος ότι θα το απαντήσουν οι σημερινοί καλεσμένοι της εκπομπής, οι οποίοι είναι ο κύριος Γιώργος Μανουσακάκης, φίλος δημοσιογράφος με χρόνια εμπειρία στο ρεπορτάζ της... Τα έχει ζήσει από κοντά. Του δημοσίου. Του δημοσίου. Έχει ζήσει στη δημόσια διοίκηση, την ξέρεις, Γιώργο, απ' έξω και ανακατοτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση, Πέτρο. Να είσαι καλά. Ο κύριος Χρήστος Παπαδόπουλος, πρώην επιθεωρητής δημόσιας διοίκησης, είναι μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Παπαδόπουλε. Όταν τηλεφωνηθήκαμε σήμερα και σας είπα για τη συγκεκριμένη διάταξη, την οποία δεν την γνωρίζατε φυσικά, παραλίγο να σας πέσει το ακουστικό από το χέρι. Υπερβάλλω? Όχι καθόλου, πραγματικά έμεινα κατάπληκτος, έμεινα άναυδος. Και φυσικά η Κωνσταντίνα Τζάνου για τα τηλέφωνα επικοινωνίας και τα email. Καλησπέρα, Κωνσταντίνα. Πέτρο, καλησπέρα. Καλησπέρα και στους καλεσμένους μας. Το τηλεφωνικό μας κέντρο βρίσκεται στη διάθεσή σας σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. 211 55 50 523. Επίσης, μπορείτε να μας στείλετε τα μηνύματά σας στο ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο grreportage@gmail.com, αλλά μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook και στο Twitter grreportage με το GR με κεφαλαίους χαρακτήρες. Λοιπόν, 24 ώρες το 24ωρο, το επαναλαμβάνω, δεν κοιμόμαστε. Αυτό το γραφείο λειτουργεί 24/7, όπως λένε στο χωριό μου στην Αγγλία. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ, να το βλέπουμε ήδη. Είναι ο περιβόητος νόμος 4139 του 2013, είναι ο νόμος για τα ναρκωτικά, σας υπενθυμίζω, που πέρασε μαζί και κάποιες αλλαγές στο φρονιστικό σύστημα και κάποιες αλλαγές στον τρόπο αντιμετώπισης της διαφθοράς. Είναι παράγραφος 3 του άρθρου 68. Αναφέρει: δεν συνιστά δωροδοκία η απλή υλική παροχή προς έκφραση ευγνωμοσύνης. Το οποίο τίθεται είναι ποια είναι η απλή υλική παροχή. Είμαι σίγουρος ότι δεν πρόκειται
για τις σκότες, τις οποίες συνήθιζαν να δίνουν παλιά σε ένδειξη ευγνωμοσύνης. Ούτε τους τενεκέδες με το λάδι που κουβαλούσαν από τα χωριά και τα βλέπαμε σε ελληνικές ταινίες και γελάγαμε. Ούτε φυσικά για αυγοτάραχο. Ούτε για ψάρια, ούτε για κάρτες, ούτε για τίποτα. Γιατί υπάρχει για όλα αυτά, αγαπητοί κύριοι, εμπνευστές αυτής της διάταξης, αλλά και όλοι όσοι την ψηφίσατε, δεδικασμένο από τον Άριο Πάγο. Υπάρχει νομολογία. Δεν έχει καθίσει κανείς ποτέ στο εδόλιο, ο οποίος έχει δεχθεί ή έχει δωροκηθεί με ένα ψάρι, ένα αυγοτάραχο, ένα μπουκάλι κρασί ή ένα μπουκάλι λάδι. Ποτέ. Οπότε ήταν εκ του περισσού, αν το κάνετε για αυτό το λόγο. Άρα κάτι άλλο σημαίνει. Και πάρα πολύ φοβάμαι ότι με αυτή την διάταξη ανοίγει ένα τεράστιο παράθυρο σε όλους εκείνους οι οποίοι θα δωροδοκούν και θα δωροδοκούνται προκειμένου να τη βγάζουν καθαρή. Και αυτόν τον φόβο δεν τον εκφράζω μόνο εγώ. Τον εκφράζουν δικαστικοί και εισαγγελικοί λειτουργοί. Θέλω, πρωτού ανοίξουμε αυτό το θέμα και πάω στους καλεσμένους μας, να δούμε τι ακριβώς θίξαμε και αποκαλύψαμε στη χθεσινή εκπομπή. Σε πολιτικό επίπεδο, τριγμού στον χώρο της δικαιοσύνης και αναπάντητα ερωτήματα προκαλεί η αποκάλυψη της εκπομπής ρεπορτάζ σχετικά με την νομιμοποίηση της δωροδοκίας. Το απίστευτο θέμα με τις επίσης απίστευτες προεκτάσεις αποκαλύφθηκε χθες, καθώς στον τηλεοπτικό αέρα του GR παρουσιάστηκε ο πρόσφατος νόμος για τα ναρκωτικά που ψηφίστηκε στη Βουλή. Από την ενδελεχή μελέτη προέκυψε ότι με το άρθρο 68, παράγραφο 3, οι νομοθέτες φρόντισαν να κοντίνουν ακόμα περισσότερο την ηθικά παρικμασμένη και οικονομικά τσακισμένη Ελλάδα, καθώς νομιμοποίησαν τη δωροδοκία. Το συγκεκριμένο άρθρο αναφέρει χαρακτηριστικά ότι δεν συνιστά δωροδοκία η απλή υλική παροχή προς έκφραση ευγνωμοσύνης. Πλέον τα ερωτήματα τα οποία καλούνται να απαντηθούν από το Υπουργείο Δικαιοσύνης αλλά και από το Μέγαρο Μαξίμου είναι πολλά. Ποιος είναι ο εμπνευστής της συγκεκριμένης διάταξης, σε τι αποσκοπούσε, τι σημαίνει απλή υλική παροχή, ποιος την προσδιορίζει, πώς είναι δυνατόν σε μια χώρα η οποία επιθυμεί να πατάξει τη διαφθορά και τη διαπλοκή καθώς και να περιορίσει τη φοροδιαφυγή, να νομιμοποιείται η δωροδοκία και οι συνδιαλλαγές του μαύρου χρήματος. Οι εισαγγελικοί και δικαστικοί κύκλοι όχι μόνο εκφράζουν την απορία τους για τη συγκεκριμένη διάταξη, αλλά μιλούν ευθέως για σκανδαλώδη νομιμοποίηση της δωροδοκίας. Μάλιστα, εκφράζουν ανοιχτά το ερώτημα πώς είναι δυνατόν να νομοθετήθηκε κάτι τέτοιο. Φίλες και φίλοι, σε λίγη ώρα θα αποκαλύψουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο προφανώς διέλαθε της προσοχής όλων εκείνων οι οποίοι ψήφισαν ένα νομοσχέδιο που αφορά τον κώδικα των ναρκωτικών και κάποιες αλλαγές οι οποίες θα γίνουν στο σοφρονιστικό σύστημα και κάποιες αλλαγές οι οποίες θα γίνουν με τη θέσπιση, ας πούμε, του εισαγγελέα διαφθοράς. Στο άρθρο 68 παράγραφος 3 ουσιαστικά αυτό το νομοθέτημα δίνει το δικαίωμα σε όλους εκείνους οι οποίοι θέλουν να δώσουν φακελάκι να το δίνουν ελεύθερα, χωρίς κανείς να έχει να αντιμετωπίσει κάποια νομική συνέπεια. Όσο απίστευτο και αν ακούγεται, αυτό το ψηφίσαν οι Έλληνες βουλευτές. Και το ψήφισαν πριν από ένα περίπου μήνα, πριν από 3 περίπου εβδομάδες. Επαναλαμβάνω, σύμφωνα με όσα ψήφισαν Έλληνες βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ο καθένας από εσάς μπορεί να πηγαίνει και να δίνει φακελάκι και φυσικά οι άλλοι να το εισπράττουν το φακελάκι χωρίς να υπόκεινται τη βάσανο του ελέγχου και τη βάσανο της ποινικής διαδικασίας, αρκεί να αποδειχθεί ότι το έκαναν για λόγους φιλεσπλαχνίας. Λοιπόν, αυτά έγιναν στην χθεσινή εκπομπή. Σήμερα το θέμα θα το ανοίξουμε ακόμα περισσότερο, γιατί είναι ηθικό το ζήτημα. Και είναι προκλητικό, πιστέψτε με. Πιστέψτε με, είναι προκλητικό, είναι απίστευτο αυτό το οποίο συνέβη. Δεν ξέρω ποιος είναι ο εμπνευστής, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο λαμπρός νους, ο οποίος έβαλε αυτή τη διάταξη μέσα στο νόμο. Είμαι σίγουρος ότι ο κύριος Ζουπακιώτης θα παρέμβει. Και είναι υποχρεωμένος ο κύριος Ζουπακιώτης να παρέμβει. Δεν είναι δυνατόν σε μια χώρα η οποία έχει καταταγεί πρώτη στη διαφθορά. Μια χώρα η οποία, σύμφωνα με όσα δήλωνε τις προάλλες ο κύριος Παπούλιας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας,
ο ανώτατας, ο πρώτος πολίτης αυτής της χώρας, καλούσε όλους τους πολίτες σε συστράτευση εναντίον της διαφθοράς. Να πηγαίνουμε να νομιμοποιούμε εμείς την δωροδοκία. Γιατί δωροδοκία είναι. Δεν μιλάμε για κότες, αυγά και αυγοτάραχα. Δεν τα παίρνει κανείς, κανείς δεν έχει καταδικαστεί για αυτά. Άρα αυτά δεν ήταν επιβεβλημένο να τα νομιμοποιήσετε. Υπάρχει, όπως σας είπα, υπάρχει δεδικασμένο. Θέλω να καλωσορίσω στην εκπομπή και τον Γιάννη τον Κοροναίο, εκλεκτό συνάδελφο, αρχισυντάκτη στο περιοδικό Επικαιρία. Καλησπέρα, Γιάννη. Θα ήθελα να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Παπαδόπουλε. Πώς σας φαίνονται όλα αυτά σε εσάς, έναν άνθρωπο ο οποίος υπηρετήσατε τη δημόσια διοίκηση για πάρα πολλά χρόνια, έχετε προτάξει το στήθος σας και είστε ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πληγωθεί σε προσωπικό επίπεδο επειδή τα έβαλα με αυτή τη γάγρα που ονομάζεται διαφθορά. Έτσι όπως ακριβώς το είπατε πραγματικά, έχουμε διατελέσει 34 χρόνια στη δημόσια διοίκηση και τέος επιθεωρητής δημόσιας διοίκησης. Πραγματικά εμείς τουλάχιστον όσοι αγωνιστήκαμε δεν έχουμε πάρει μισή δεκάρα, όχι ολόκληρη δεκάρα. Τώρα αυτό που άκουσα πραγματικά, δηλαδή έχω μείνει άναυδος πραγματικά στην κυριολεξία. Δηλαδή δεν μπορώ να το πιστέψω, δεν θέλω να το πιστέψω. Δηλαδή υπήρχε η διαφθορά. Έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που αυτό που λέγανε και όπως είπατε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας συγκεκριμένα, επειδή το θέσατε αυτό, είχε πει η μεγαλύτερη απειλή της δημοκρατίας είναι η διαφθορά. Εκτιμώ ότι προέρχεται από τη διαφθορά. Σκεφτείτε πού θα φτάσει και τι λεξιλόγια θα χρησιμοποιήσει ο σημερινός πρόεδρος της Δημοκρατίας. Μετά από αυτό το πράγμα, εάν εφαρμοστεί, που δεν θα το πιστέψω. Τι να εφαρμοστεί. Όπως επίσης και ο Γενικός Επιθεωρητής Δημόσιας Διοίκησης είχε πει ξέσπασμα του επιθεωρητή δημόσιας διοίκησης, είναι κράτος αυτό, σε εφημερίδα. Τι θα πούνε τώρα και τι θα πούνε. Περισσότερο αυτό με προβληματίζει και θα ακούσουν οι πραγματικά αξιοπρεπέστατοι, έντιμοι, όσοι αυτοί που υπήρχαν και υπάρχουν στη δημόσια διοίκηση, δεν είναι όλοι αυτό που λένε, αυτό που είπαμε και προημερών. Μόνο θα ακούσουν αυτό θα μείνουν άναυδοι. Δηλαδή αυτή ήταν και είναι, να μην χρησιμοποιήσετε το λεξιλόγιο από αυτό που λέει και ο Λαζόπουλος. Μακάκες. Δεν θέλω να το πω. Μακάκες λέω. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα δηλαδή. Ναι. Δηλαδή θα εξωθήσουν πλέον και τους λίγους που μένουν έτοιμοι, δηλαδή πλέον να απογειωθούν από εκεί που είμαστε η διεφθαρμένη χώρα. Πού θα φτάσουμε, θα γίνουν πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο, θα φτάσουν όχι πρωταθλητές, θα γίνουμε παγκόσμιοι. Μάλιστα. Κύριε Μανουσακάκη. Εγώ καταρχήν θέλω να πω ότι δεν το περίμενα ότι ένας τέτοιος νόμος θα ψηφιστεί από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, ειδικά αυτή την εποχή. Προσωπικά από την εμπειρία μου, 23 χρόνια δημοσιογράφος που ασχολείται με το δημόσιο, το θεωρώ απαράδεκτο. Θεωρώ ότι είναι ένας νόμος ο οποίος είναι η χαρά του λαμόγιου, γιατί δυστυχώς, το συζητήσαμε και προηγουμένως, πριν δω τον νόμο διατυπωμένο και γραμμένο, μήπως πήγαινε το μυαλό μου σε μια κοινωνία που είναι σε κρίση και γι' αυτόν τον λόγο φτιάχνουμε ένα νόμο δηλαδή, που να υπάρχει μια παροχή υπηρεσιών από τον έναν στον άλλον. Αυτό θα μπορούσα να το δεχτώ. Αλλά δυστυχώς βλέποντας τον νόμο όπως έχει τυπωθεί στο ΦΕΚ, βλέπω ότι αυτό είναι απαράδεκτο. Βλέπω ότι ένα τέτοιο πράγμα θα οδηγήσει πολλούς δημόσιους λειτουργούς και να μην το θέλουν. Δυστυχώς κάποιοι θα κατρακυλήσουν και θλίβομαι και θυμώνω για τους 300 οι οποίοι ή δεν ήξεραν τι ψήφιζαν ή ήξεραν και το ψήφισαν. Γιατί δεν γίνεται τώρα από 300, από 600 μάτια αυτό το πράγμα να περάσει και να γίνει νόμος. Νομίζω και ότι... επανψηφί πρέπει να σας πω, το ψήφισαν όλοι. Αυτό έμαθα σήμερα. Δεν μπορώ να καταλάβω ένα άρθρο τέτοιο σκέτο, γιατί πρέπει να του δώσουμε να το καταλάβουμε αυτό οι τηλεθεατές. Να το δείχνουν από το κοντρόλ, παρακαλώ, δείξτε το η διάταξη. Ότι αφού την είναι έχετε. ένα σκέτο άρθρο το οποίο δεν έχει επεξήγηση και ο κάθε ένας δικαστής ή ο κάθε ένας δικηγόρος μπορεί να το ερμηνεύσει κατά το δοκούν. Και όταν λέμε κατά το δοκούν, λέμε ότι όπως γουστάρει ο καθένας. Ξέρετε τι μου είπαν εμένα, αγαπητέ κύριε Μανουσακάκη? Ναι, να βλέπετε τη διάταξη, δεν είναι ανάγκη να δείχνετε εμένα. Δείξτε λίγο τη διάταξη. Δεν έχει επεξήγηση, δεν έχει τίποτα. Είναι 5 λέξεις, 10 λέξεις. 300 το ψήφισαν. Ναι, κύριε Παπαδόπουλο. Θλίβομαι και θυμώνω. Και 300 μου είπαν όμως ότι τα ψήφισαν σίγουρα οι βουλευτές που στηρίζουν την κυβέρνηση Σαμαρά. Θλίβομαι και θυμώνω για την Ελλάδα του 2013 που είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση που και οι 300 αυτό το πράγμα το ψήφισαν και δεν μίλησε κανείς.
Τώρα δεν ξέρω από πού είναι ο καθένας, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ, δεν μπορώ να καταλάβω μάλλον πώς αυτό το πράγμα ψηφίστηκε. Δηλαδή, κανείς δεν διαβάζει, κανείς δεν ξέρει τι γίνεται. Ό,τι τους πάνε λένε ναι και καλά οι τριμερείς. Οι άλλοι, πού είναι οι άλλοι? Θα τους δούμε και τους άλλους. Αγαπητέ Γιάννη. Να πούμε βέβαια, Πέτρο, ότι είναι πραγματικά πίστευτο, γιατί αυτό το θέμα ακόμα δεν έχει ξεσηκώσει και όλο τον κόσμο, έτσι. Γιατί μιλάμε την ώρα που γίνεται ολόκληρη ιστορία, ολόκληρη κουβέντα. Η παράγραφος 3 είναι. Μιλάμε ότι τα αίτια της σημερινής κρίσης οφείλονται και στη διαφθορά και στη διαπλοκή και στους υπαλλήλους που μιζάρονται, κρατικούς αξιωματούχους, όλη αυτή την ιστορία που τη βιώνει ο ελληνικός λαός, οι Έλληνες πολίτες. Ακριβώς γίνεται μια προσπάθεια με την πίεση της Τρόικας, αφού από μόνοι μας δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, προκειμένου οι επίορκοι, οι διεφθαρμένοι να φύγουν από το δημόσιο. Μιλάμε για κλάδους και υπηρεσίες που υποτίθεται ότι είναι στην υπηρεσία του πολίτη, αλλά τελικά είναι για να πλουτίζουν κάποιοι. Δεν χρειάζεται να πούμε εφορίες, πολεοδομίες, δικαστήρια, τέλος πάντων τα ξέρουμε λίγο πολύ όλοι. Και με αυτήν την απόφαση, όπως είπαν και οι αγαπητοί φίλοι εδώ πέρα, ουσιαστικά δυναμητίζεται αυτή η προσπάθεια η οποία υποτίθεται είναι σε εξέλιξη. Και μιλάμε για μια κατάσταση που θα έπρεπε ήδη. Εγώ περιμένω να ακούσω τι θα πει και ο Γενικός Γραμματέας Διαφάνειας. Πρέπει να σου πω ότι έχει κλείσει αύριο ραντεβού, το έλεγα πριν, ο κύριος Σούρλας. Επικοινώνησα εγώ ίδιος μαζί του σήμερα. Ακριβώς, ο κύριος Σούρλας που θα πάνε επισκεφτεί τον κύριο Ρουπακιώτη. Ο κύριος Σούρλας δεν το γνώριζε. Το είδε χθες. Ο κύριος Ρακιτζής που έχει κάνει μεγάλη προσπάθεια σε αυτά. Ωραία, θα ακούσουμε και τον κύριο Ρακιτζή που πιστεύω ότι έχει δώσει και αυτό στον αγώνα του. Πραγματικά με όλα αυτά που αποκαλύπτει συχνά, πυκνά, τις εκθέσεις που βλέπουμε, τι γίνεται στο θέμα διαφθοράς στην Ελλάδα. Να ακούσουμε τι λένε αυτοί οι άνθρωποι όταν βλέπουν ότι οι κόποι τους πάνε χαμένοι με αυτό. Να ακούσουμε τι λέει και ο κύριος Κουρουπλής, τον οποίο έχω στην τηλεφωνική γραμμή. Ο κύριος Κουρουπλής είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα, κύριε Κουρουπλή. Καλησπέρα σας. Έχετε πληροφορηθεί το θέμα το οποίο συζητάμε σήμερα και αφορά μία διάταξη η οποία πέρασε στον πρόσφατο νόμο για τα ναρκωτικά. Είναι ο νόμος υπαριθμός 4139. Αυτή η διάταξη, αγαπητέ κύριε Κουρουπλή, όπως διατυπώνεται στην παράγραφο 3 του άρθρου 68, αναφέρει το εξής, ότι δεν συνιστά δωροδοκία η απλή υλική παροχή προς έκφραση ευγνωμοσύνης. Το φακελάκι θα έλεγα εγώ, κύριε Κουρουπλή. Ναι. Παρακολούθησα λίγο εκεί την τοποθέτηση κάποιων... Είναι οι εκλεκτοί συνάδελφοι, είναι ο κύριος Κοροναίος και ο κύριος Μανουσακάκης. Κάποιων των κύριων του πάνελ. Νομίζω ότι αδικείται κάποιους ανθρώπους όταν εύκολα λέμε ότι όλοι συμφώνησαν για αυτή τη διάταξη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοια συμφωνία από την αντιπολίτευση και τουλάχιστον από το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δεν το κατήγγειλε ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν? Κύριε Κουσουλέ, πόσα να καταγγείλουμε. Σήμερα έχετε υπόψη σας εσείς, έχετε πληροφορηθεί ότι πήγα σήμερα στον Άριο Πάγο για το θέμα των φαρμάκων. Τι να πρωτοκαταγγείλουμε δηλαδή? Είπατε για τις εταιρείες των φαρμάκων που κάνουν τζίρο 3,5 εκατομμύρια ευρώ και φαίνονται με ζημίες, έτσι. 3,5 δις. 3,5 δις, συγγνώμη, ναι. 3,5 δις. Και δεν μιλάει κανείς. Δεν ιδρώνεται αυτή κανένας. Πώς θα πληρωθούν? Και μάλιστα χαρακτηριστικά με ρωτάει ο εισαγγελέας, μου λέει ο εισαγγελέας, τα έχετε βάλει με τους δικαστές και τα λοιπά, οι βουλευτές. Λέω, ορίστε, εδώ είναι η Ρόδος, εδώ και το πείδημα μας που επιτραπεί έκφραση. 3,5 δισεκατομμύρια τζίρος. Υπάρχει εταιρεία που έχει 470 εκατομμύρια τζίρο με διακίνηση, με κυκλοφορία off-patent, δηλαδή τα πρωτότυπα φάρμακα προς τα οποία υπάρχει κέρδος. Εδώ υπάρχουν φαρμακαποθήκες με 4,5% κέρδος και παρουσιάζουν κέρδη. Και αυτή δεν βγάζει κανένας. Όλοι είναι προς... Πήγατε στον κύριο Ντογιάκο, κύριε Βουλευτή, κύριε Κουρουπλή, και καταθέσατε και αυτό το θέμα. Σας υπόσχομαι ότι θα το αναδείξουμε. Είναι τεράστιο θέμα. Εγώ δεν είδα απόψε να το παίζει κανείς, κύριε... Θα το παίξω εγώ, κύριε Κουρουπλή. Δεν μπορώ να μιλήσω για άλλους Έλληνες δημοσιογράφους. Εγώ μιλάω για τον εαυτό μου. Ένα θέμα που έχει ουσία. Έχει να κάνει με τη ζωή ορισμένων ανθρώπων, οι οποίοι πραγματικά εδώ η πρόεδρος των καρκινοπαθών... Τώρα δεν μπορούν να τα πληρώσουν βέβαια. Εδώ υπάρχει μηνυτήρια αναφορά υφυπουργού του Θανάση του Γιαννόπουλου. Σας το λέω εγώ και 2 χρόνια του ανθρώπου εναντίον συγκεκριμένης εταιρείας και δεν υπάρχει πουθενά η εξέλιξή της. Θα το παρουσιάσουμε αυτό το θέμα. Θέλω όμως το σχόλιο σας, γιατί ξέρω ότι έχετε πάντα
καυστικό σχολιασμό σε ό,τι αφορά την διάταξη την οποία σας παρουσίασα. Να σας πω κάτι. Σε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο που περνάει ο τόπος, όπου η αξιοπιστία όλου του πολιτικού συστήματος, αν θέλετε, παίρνει και εμάς τους αντιπολιτευόμενους μέσα όλη αυτή η ιστορία, και ακούω το εύκολα άλλος, λέγει 300. Δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά τέλος πάντων, αφού είναι τέτοιο το κλίμα, παίρνει και τους 300. Νομίζω τέτοιου είδους διατάξεις προκαλούν το δημόσιο αίσθημα. Με συγχωρείτε τώρα να σας πω κάτι. Επειδή εγώ έριξα το ανάθεμα και στους 300. Όχι, να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Πιστεύω. Με συγχωρείτε. Ένα λεπτό, κύριε Κουρουπλή. Έχετε δίκιο. Το ακούω από παντού. Για τις καταγγελίες που είπατε προηγουμένως για τα φάρμακα έχετε δίκιο. Αλλά αυτό το θέμα επηρεάζει όλη την κοινωνία. Αυτό το θέμα προκαλεί το κοινό αίσθημα. Και αφήσατε ένα νομοσχέδιο να περάσει, να το πω έτσι, ατουφέκιστο. Τόσο απλά. Για αυτό το θέμα έπρεπε να έχετε βγει στα κάγκελα. Κύριε Μανουσακάκη, κοιτάξτε, δεν είναι ακριβώς έτσι, όπως τα λέτε. Ήταν ένα νομοσχέδιο. Καταρχήν, τα νομοσχέδια που φέρνουν στη Βουλή είναι πολυνομοσχέδια. Έτσι, άρθρα, σελίδες, χιλιάδες. Τι σημασία έχει αυτό που μου λέτε τώρα? Με συγχωρείτε, η δουλειά σας είναι αυτή, να ελέγχετε. Εσείς ελέγχετε τον νομοθέτη. Ακούστε με να σας πω κάτι. Λοιπόν, για όλα αυτά τα ζητήματα έχουν υποβληθεί ενστάσεις από την αντιπολίτευση. Απλώς δεν παίζουνε. Τώρα το βρήκε ο Κουσουλός. Εγώ περιμένω. Όχι, να σας πω, κύριε Κουρουπλή, κάτι. Εκτός από τον Κουσουλό το έπαιξε κανένας αυτό το θέμα? Πώς? Εκτός από τον Κουσουλό το έπαιξε κανένας? Αυτό λέμε, κύριε Βουλευτά, ότι δεν το έχει καταλάβει κανένας. Πρέπει να το κάνουμε. Όχι, δεν το έχει καταλάβει κανένας. Δεν το έχουν παίξει κανένας. Το έχει παίξει πρωτοσέλιδο η Ζούγκλα.gr, το ανεβάσαμε σήμερα το μεσημέρι και είμαι σίγουρος ότι μετά για τη σημερινή εκπομπή. Το παίξατε εσείς εκεί πέρα. Το παίξει κανένα άλλο σύστημα. Ποιος θα το παίξει? Κύριε Κουρουπλή, θα ήθελα να πω συγγνώμη. Ποιος θα το παίξει, κύριε Κουρουπλή, για πείτε μου. Τότε λοιπόν γιατί μου λες? Ποιος θα το παίξει? Μα η μισή. Όπως δεν παίξανε και αυτό που έγινε σήμερα, όπως δεν παίζουν εκατοντάδες ζητήματα που πραγματικά προκαλούν. Δηλαδή τώρα με συγχωρείτε, εσείς περιμένετε τους δημοσιογράφους να αναδείξουν κάποια θέματα, ενώ πρώτα οι πολιτικοί πρέπει να αναδείξουν το θέμα και από εκεί και μετά ο δημοσιογράφος θα ψάξει, θα βρει και θα μιλήσει. Ακούστε να σας πω κάτι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ακούστε, λοιπόν, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Εσείς κάνετε το λόγο τώρα για φήμες του τύπου. Ακούστε με ένα λεπτό. Συμφωνώ λοιπόν ότι την πρώτη ευθύνη την έχει να το αναδείξει ο πολιτικός. Ο πολιτικός λοιπόν το αναδεικνύει. Όταν όμως δεν το παίζει το μέσο, ποιος θα το μάθει? Στη Βουλή ποιος θα το μάθει ό,τι πω εγώ? Εγώ περιμένω αύριο, κύριε Κουρουπλή. Να σας πω κάτι, με έχετε δει σε πολλά μεγάλα μαζικά μέσα ενημέρωση? Όχι, κύριε Κουρουπλή, μην ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι κατανοητό. Όχι, αυτό το οποίο λέει ο κύριος Κουρουπλής είναι κατανοητό. Ότι πρέπει και οι ελεύθεροι δημοσιογράφοι να δίνουν φωνή σε αυτούς. Πώς θα γίνει δηλαδή? Λοιπόν, αλλά εγώ περιμένω, μισό λεπτό κύριε Παπαδόπουλο, εγώ περιμένω από εσάς κύριε Κουρουπλή, το πληροφορηθήκατε σήμερα το θέμα, το έχουν πληροφορηθεί και οι σύντροφοί σας στο ΣΥΡΙΖΑ. Αύριο λοιπόν αυτό το θέμα πρέπει να είναι το πρώτο θέμα συζήτησης στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Όχι οι κοκορομαχίες μεταξύ Κωνσταντοπούλου και Βενιζέλου ή Κασιδιάρη και Βενιζέλου που το κάνανε σήμερα γήπεδο την Προανακριτική Επιτροπή. Αυτό το θέμα προκαλεί την κοινή γνώμη. Όταν ακούνε οι άνθρωποι ότι νομιμοποιείται πλέον η δωροδοκία, τότε είμαστε για να πηδάμε από τα παράθυρα. Ειλικρινά σας το λέω, κύριε Κουρουπλή. Πρέπει να σας πω ότι... Κύριε Κουρουπλή, θα μου επιτρέψετε μισό λεπτό. Όταν λέμε διαφθορά, είναι κόστος ετήσιο 20 δις. Έχετε απόλυτο... 20 δις το χρόνο. Θα μου επιτρέψετε μισό λεπτό. Σας άκουσα με βλάβεια. Παρακαλώ, θα ήθελα να με ακούσετε. Εφόσον είναι 20 δις το χρόνο. Λοιπόν, με αυτή τη διαφθορά, όταν θα έχουμε την απογείωση, πού θα πάμε? Στα 30 δις το χρόνο? 40, μπορείτε να απαντήσεις παρακαλώ? Θα απαντήσει ο κύριος Κουρουπλής μετά το διάλειμμα. Διάλειμμα και επιστρέφουμε τον κύριο Κουρουπλή. Σας παρουσιάζουμε τους νέους ορθωτικούς πάτους Walkfit Platinum. Θα σταθείτε ξανά στα πόδια σας χωρίς πόνο. Το προστατευτικό φτέρνας σταθεροποιεί φτέρνα και αστράγαλο. Το στήριγμα καμάρας, οβελιαίου και μεταταρσίου κατανέμει ομοιογενώς το βάρος και δίνει ισορροπία. Η ελαστικότητά τους επιστρέφει την ενέργεια στο πόδι. Διαθέτουν νανοσωματίδια αργύρου, μία αντιβακτηριδιακή ουσία που εξουδετερώνει μικρόβια και οσμές. Επίθεμα τζελ για απορρόφηση των κραδασμών. 3 διαφορετικά ενθέματα για να νιώθετε άνετα ό,τι καμάρα κι αν έχετε. Είναι ελαφριά,
πλένονται και έχουν οπές εξαερισμού για να δροσίζουν τα πόδια. Τα Walkfit ευθυγραμμίζουν πέλματα, σπονδυλική στήλη και λεκάνη. Καλέστε στο 210 27 060 40 και αποκτήστε ένα ζευγάρι Walkfit Platinum με 19,90 €. Μια προσφορά Telemarketing Store. Τα live της ζωής μας. Από το Compact Disc Club. 4 CD που ακούγονται σαν μια συναυλία. Όσα κομμάτια κι αν μπορέσεις να ενώσεις, δεν θα σου φτάσουν μια στιγμή για να... Τα live της ζωής μας. Ζωντανά, μοναδικά, ανεπανάληπτα. Τα live της ζωής μας. Και τα δειλινά, μια φωνή μου. Με τη γνωστή ποιότητα του Compact Disc Club. Η νύχτα θέλει έρωτα και Στο 6888 888. Έχετε κουραστεί να βλέπετε τα μαλλιά σας στο μαξιλάρι, στη βούλσα σας, στο ντουζ και παντού τριγύρω? Μήπως η απώλεια μαλλιών σας έκλεισε τις πόρτες στον ερωτικό τομέα, στην κοινωνική σας ζωή και στην εργασία σας? Έχετε κουραστεί να ξοδεύετε χρήματα σε σαμπουάν με χυλίσματα βοτάνων και συνταγές αναζωογόνησης που είναι ακριβά και ποτέ δεν φαίνεται να δουλεύουν? Ήρθε η ώρα να ανακάμψετε το ηθικό σας και τα μαλλιά που χάσατε με το Hairback. Η ολοκληρωτική λύση για την απώλεια των μαλλιών, με την οποία θα δείτε τα πρώτα θεαματικά αποτελέσματα σε μόλις 28 ημέρες, το οποίο περιλαμβάνει τη λοσιόν του Hairback με τα συστατικά Bioenergizer και τα φύκια και το πολυαναμενόμενο αυτοκόλλητο επίθεμα του Hairback. Συνδυαζόμενα θα κάνουν τα μαλλιά σας να μεγαλώσουν. Η λοσιόν του Hairback ανακουφίζει τις φλεγμονές, τους θύλακες των μαλλιών, εισχωρεί το τριγωτό της κεφαλής, δυναμώνει και εμποδίζει την αποδόμηση της κερατίνης και επανενεργοποιεί την ανάπτυξη νέων τριχών με ορατά αποτελέσματα μέσα σε μόλις 12 εβδομάδες. Αναγεννά τα μαλλιά σας. Τα αυτοκόλλητα επιθέματα του Hairback ανακουφίζουν τις φλεγμονές, τους θύλακες των μαλλιών, καθώς η λοσιόν εισχωρεί στο τριγωτό της κεφαλής για να επανενεργοποιήσει τη διαδικασία ανάπτυξης των μαλλιών. Και το αποτέλεσμα? Καινούρια μαλλιά μόνο σε 12 εβδομάδες. Καλέστε και αποκτήστε το Hairback στην απίστευτη τιμή των 39,90 € μόνο. Έχουμε το Hairback με μια φόρμουλα αποκλειστική μόνο για άντρες. Και επειδή οι λόγοι που πέφτουν τα μαλλιά είναι διαφορετικοί σε άντρες και γυναίκες, έχουμε επίσης μια αποκλειστική φόρμουλα και για τις γυναίκες. Desarrollamos un producto sin igual, avalado por dermatólogos, que ha sido utilizado por pacientes con severa caída de cabello con positivos resultados. Αποκτήστε το Hairback στην απίστευτη τιμή γνωριμίας των 39,90 € μόνο. Περιμένετε όμως. Όσοι φίλοι μας θέλουν να αποκτήσουν και ένα δεύτερο Hairback, τώρα έχουν την ευκαιρία να το κάνουν στην απίστευτη τιμή προσφοράς μας των 19,90 €. Θα πάρετε δηλαδή 2 συσκευασίες του Hairback πληρώνοντας μόνο 59,80 €. Σωστά ακούσατε. Θα τα αποκτήσετε φθηνότερα κατά 20 €. Μην αφήσετε αυτή την ευκαιρία να λάβετε το Hairback στο σπίτι σας σε αυτή την εκπληκτική τιμή προσφοράς. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από την Telestar Direct Marketing. Λοιπόν, επιστροφή φίλες και φίλοι στο στούντιο. Συζητάμε αυτό το θέμα, το οποίο είναι θέμα ουσίας και είναι προκλητική αυτή η διάταξη, η οποία πέρασε σε ένα νομοσχέδιο, δεν το πήρε χαμπάρι κανείς. Οι βουλευτές οι οποίοι στηρίζουν την κυβέρνηση Σαμαρά το υπερψήφισαν. Οι υπόλοιποι καταψήφισαν το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, αλλά όχι για τη συγκεκριμένη διάταξη. Το καταψήφισαν γιατί έχουν συνηθίσει να καταψηφίζουν. Έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κουρουπλή. Κύριε Κουρουπλή, ο λόγος σε εσάς. Είμαι σίγουρος, έλεγα, ότι αύριο θα το αναδείξετε αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, την Τρίτη που θα είμαστε σε Ολομέλεια, βεβαίως θα το αναδείξουμε το θέμα. Δεν τα αφήσουμε. Αλλά εγώ θέλω να σας πω ότι και στο συγκεκριμένο άρθρο υπήρξαν ενστάσεις. Τώρα, το πώς θα βγαίνουν προς τα έξω, ξέρετε πολύ καλά πώς λειτουργεί όλο το σύστημα. Το πήρατε χαμπάρι, κύριε Κουρουπλή, το είδατε αυτό το συγκεκριμένο, τι λέει? Γιατί επειδή είπατε και εσείς ότι είναι τόνοι χαρτιού, πάρα πολλά νομοσχέδια, τώρα το συγκεκριμένο ήταν... Όχι, εγώ σας λέω γενικά τι γίνεται... Σας λέω γενικά τι γίνεται με το νομοσχέδιο, αλλά η αντιπολίτευση, ο συγκεκριμένος χώρος δεν ψήφισε το συγκεκριμένο άρθρο. Μάλιστα. Εντάξει. Την Τρίτη, στην Ολομέλεια, θα γίνει
θέμα. Εγώ περιμένω όμως αύριο. Επειδή ο κύριος Κουρουμπλής, όπως είπες, τα αναδεικνύει αυτά. Ακριβώς, το ξέρω πάρα πολύ καλά. Και στο μνημόνιο ξέρουμε, κύριε Κουρουμπλή, ακριβώς. Περιμένουμε τώρα να δούμε και αυτό, γιατί καταλαβαίνετε ότι ο κόσμος πρέπει να ξεσηκωθεί με κάτι τέτοιο. Και μου προκαλεί και θεωρητικά κάτι τέτοιο το επιζητάτε. Ζητάτε και ο κόσμος, οι πολίτες, να ανταποκρίνονται, να ανεβάσει λίγο και η αντιπολίτευση τους τόνους, έτσι. Σας ανεβάζει η αντιπολίτευση, αλλά ξέρετε πολύ καλά ότι μας τις κατεβάζει όλο το σύστημα το μηντιακό τώρα. Εντάξει, όχι, εντάξει. Το μηντιακό σύστημα παίζει συγκεκριμένα παιχνίδια. Το ξέρουμε το μηντιακό σύστημα, εκ των έσω το ζούμε. Αλλά θέλω να πω κάτι άλλο εγώ. Ότι θλίβομαι πραγματικά για τον απλούστατο λόγο ότι κανείς από τους βουλευτές ή τους υπουργούς των κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση με τους οποίους επικοινωνήσαμε σήμερα δεν θέλησε να τοποθετηθεί για αυτό το πολύ σπουδαίο θέμα το οποίο έχει ανακύψει. Ουδής, ούτε τηλεφωνικά, ούτε στο στούντιο. Θέλουν να έρχονται Γιάννη και Γιώργο μόνο όταν ξέρουν ότι θα τους χαϊδέψεις. Όταν θα τους φτιάξεις το προφίλ, όταν θα προσπαθείς να πλασάρεις το έργο τους, μόνο για αυτούς τους λόγους. Ήδη το 2009, θα μπορούσα να σας δώσω ένα στοιχείο, το Reuters, το 2009, το δημοσίευμα 18 Δευτέρου 2009, σε έκθεση Διεθνούς Διαφάνειας Νέο Ρεκόρ Διαφθοράς, έγραφε μέσα ο τίτλος «Διαφθορά και ο ΝΕ ανησυχούν το ΔΝΤ». Καταλαβαίνετε τώρα, θα ανησυχούν πολύ πιο περισσότερο. Μάλιστα. Όταν αυξηθεί. Να ρωτήσω κάτι τον κύριο Κουρουμπλή. Έχετε βγάλει δελτίο τύπου ΣΥΡΙΖΑ για το θέμα αυτό, κύριε Κουρουμπλή? Για ποιο, για τα φάρμακα ή αυτό? Όχι για τα φάρμακα, για το επίμαχο. Δεν το ξέρω, δεν έχω εικόνα. Γιατί οι πληροφορίες μου λένε ότι δεν έχετε βγάλει δελτίο τύπου ως κόμμα για αυτό το πράγμα. Δεν το ξέρω. Εγώ είναι ο τομέας μου, είναι τα κοινωνικά θέματα, το Υπουργείο Παιδείας, το Υπουργείο Υγείας και Εργασίας. Και δεν είναι, αυτό είναι θέμα Υπουργείου Δικαιοσύνης, δεν είναι στην. Ποιος είναι το τομέαρχης για τη δικαιοσύνη στο ΣΥΡΙΖΑ, ποιος είναι υπεύθυνος στο τομέα του συγκεκριμένου? Η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Κυρία Κωνσταντοπούλου, μάλιστα. Είχε δουλειά, κύριε Κωνσταντοπούλου, δεν μπορούσε να. Κυρία Κωνσταντοπούλου, σήμερα έγινε μαλλιά κουβάρια έγινε με τον κύριο Βενιζέλο. Νομίζω ότι η κυρία Κωνσταντοπούλου θα έπρεπε να ασχολείται με πιο σοβαρά πράγματα, όπως είναι αυτό, το οποίο αφορά όλη την κοινωνία. Προσωπική μου εκτίμηση. Εγώ συμφωνώ. Έτσι. Και οπωσδήποτε η λίστα Λαγκάρντ. Οπωσδήποτε. Να μην και η ουσία, κύριε Κουρουμπλή. Τώρα, με συγχωρείτε, κύριε Βουλευτά, ένα λεπτό. Δηλαδή το να βρίζονται δημοσίως, αυτό τι εικόνα δίνουν στον κόσμο? Μπορεί να συμφωνεί κανείς ή να μην συμφωνεί με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου, αλλά την αδικούμε όταν αυτή τη στιγμή σηκώνει ένα πολύ μεγάλο βάρος για μια υπόθεση η οποία δεν προκαλεί υπόθεση λίστας Λαγκάρντ δηλαδή. Και ο τρόπος εδώ θα μου επιτρέψετε, η διαφορά αφορά την Ελλάδα. Την Ελλάδα. Εδώ που καταντήσαμε από τη διαφθορά. Εγώ συμφωνώ. Ακούστε με. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας αυτό το που λέτε, αλλά και αυτό είναι ένα κομμάτι της διαφθοράς. Έτσι. Και όταν αυτή τη στιγμή Άλλο αυτό είναι κομμάτι της διαφθοράς, το άλλο όμως είναι μέγιστο. Είναι μέγιστο. Είναι το καθεαυτού. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι το φακελάκι. Και δεν μπορούμε στην Ελλάδα του 2013, κύριε Κουρουμπλή, να δεχόμαστε τέτοιες πρακτικές. Ούτε να επιστρέψουμε στη δεκαετία του 80, όταν ο Παπανδρέου έλεγε για τον Μαυράκη, είπαμε να κάνει δωράκι στον εαυτό του λαού και να πάρει 500 εκατομμύρια. Δεν διαφωνεί κανείς με αυτό. Αλλά εδώ υπάρχει άλλο ένα θέμα το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη. Και βασανιζόμαστε τόσο καιρό και δεν μας λέει κάποιος τι ζημία υπέστη το ελληνικό κράτος από αυτή την υπόθεση. Μάλιστα. Κύριε Κουρουμπλή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και δεσμεύομαι ότι θα αναδείξουμε και το θέμα για το οποίο καταθέσατε σήμερα στον κύριο Ντογιάκο, τον εισαγγελέα Εφετών. Θέλω να πάω στον αντιπρόεδρο της Ομοσπονδίας Εφοριακών, τον κύριο Τρίφωνα Αλεξιάδη, τον οποίο έχω στην τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Αλεξιάδη, σε ένα νόμο, ο οποίος αποτελεί νόμο του κράτους, όπως δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβέρνησης στις 20 Μαρτίου 2013, στην παράγραφο 3 του άρθρου 68, πλέον δεν συνιστά δωροδοκία η απλή υλική παροχή προς έκφραση ευγνωμοσύνης. Σας είμαι ευγνώμων, σας δίνω το δωράκι και δεν διώκομαι, ούτε φυσικά εσείς διώκεστε. Σας συγχαίρω, κύριε Κουσουλέ, που το αναδείξατε το θέμα και το έχετε εμφανίσει και μακάρι να γίνει αφορμή για πολιτικές ή για άλλες διεργασίες. Σίγουρα χρειάζεται νομική διερεύνηση. Χρειάζεται νομική διερεύνηση από όλα ποιος έφερε αυτή τη διάταξη. Δηλαδή, όλες οι διατάξεις στη Βουλή έρχονται αφού τις προτείνει κάποιος υπηρεσιακός ή πολιτικός παράγων. Άρα πρέπει να διερευνηθεί ποιος τις έφερε. Αλλά είναι προκλητικό πραγματικά κάποιοι να θέλουν να εμφανίσουν ότι θέλουν να χτυπηθεί η διαφθορά και από την άλλη να αφήνουν τέτοια παραθυράκια. Και επιτρέψτε μου, επειδή παρακολουθώ την εκπομπή σας, να κάνω μια επισήμανση. Δεν έχω την αίσθηση ότι στην Ελλάδα θέλουμε να χτυπήσουμε τη διαφθορά.
Υπάρχει πολιτική εκμετάλλευση του αγώνα δίθεν κατά της διαφθοράς. Η διαφθορά χτυπιέται με πολιτική βούληση, με νομικό πλαίσιο και με διαδικασίες ελέγχου. Αυτά δεν τα έχω δει ακόμα στην Ελλάδα. Έχω δει εξαγγελίες μόνο. Σωστά τα λέει ο κ. Αλεξιάδης. Εσείς είσαστε ενημερωμένος, κύριε Αλεξιάδη, για αυτό το έτσι σε επίπεδο έστω υπηρεσιακό, γιατί έχει γίνει κάτι γνωστό σχετικά με αυτό? Όχι, δεν το ήξερα αυτό το θέμα. Από την εκπομπή σας και εγώ το έμαθα και από τη Ζούγκλα σήμερα. Οικονομολόγος είμαι, δεν είμαι νομικός για να το παρακολουθώ αυτό το ζήτημα. Ναι, σωστά. Τα θέματα φορολογικής πολιτικής κυρίως είναι αυτά που ασχολιόμαστε. Βεβαίως, επειδή έχουμε και στο χώρο μας τέτοια συμπτώματα όπως και τα άλλα, απλά αυτή η διάταξη ισχύσει. Πραγματικά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, αν κάποιος πάει μια πλάκα χρυσού σε κάποιον αντί. Γιατί θα πρέπει να είστε ενήμερος ακριβώς. Να ξέρετε ότι δεν συνιστά δωροδοκία η λήψη ενός δώρου. Είπατε για παραθυράκι, αλλά αυτό δεν είναι παραθυράκι. Αυτή η διάταξη νόμου είναι πόρτα και πιάνει από τον πρώτο ως τον τελευταίο, από τον πρώτο πολίτη ως τον τελευταίο πολίτη. Και νομίζω ότι το θέμα κακώς το επικεντρώνεται στο ποιος έβαλε τη διάταξη νόμου αυτή μέσα αυτή τη διάταξη, αυτό το άρθρο μέσα στο νόμο. Το ζητούμενο είναι γιατί ψηφίστηκε αυτό το πράγμα. Δηλαδή το θεωρώ αδιανόητο ένα τέτοιο άρθρο να ψηφίζεται και να περνάει και ατουφέκιστο από την αντιπολίτευση. Εγώ πιστεύω ότι εκεί πρέπει να το εστιάσετε και νομίζω ότι εσείς οι εφοριακοί πρώτοι πρέπει, γιατί ξέρετε ότι έχετε δεχτεί ούκο λίγα πυρά, χωρίς βέβαια τα πυρά αυτά τα οποία έχετε δεχτεί να μην υπάρχουν και κάποιες δικαιολογίες για τα πυρά που έχετε δεχτεί, αλλά θα έπρεπε εσείς πρώτοι να ζητήσετε αυτός ο νόμος, αυτό το άρθρο να καταργηθεί. Πρέπει να καταργηθεί αμέσως, να βγει νέος νόμος που να καταργεί αυτό το άρθρο. Θα σας απαντήσω κύριε Μανουσακάκη, αλλά επιτρέψτε μου να τονίσω το εξής. Εγώ δεν θέλω να εμπλακώ σαν συνδικαλιστής στην πολιτική αντιπαράθεση. Μα με συγχωρείτε, αυτός είναι ο ρόλος σας. Κύριε Αλεξιάδη, αυτή η διάταξη, κύριε Αλεξιάδη, αυτή η διάταξη ουσιαστικά νομιμοποιεί αυτά τα οποία πολεμάει η δική σας η Ομοσπονδία. Γιατί εσείς τα πολεμάτε τα φακελάκια, την πολεμάτε τη διαφθορά στη δημόσια διοίκηση, την πολεμάτε τη διαφθορά στους εφοριακούς. Οπότε, ναι, πιστεύω και συντάσσω με αυτό το οποίο είπε ο Γιώργος Μανουσακάκης, πρέπει να λάβετε θέση. Δηλαδή ο συνδικαλισμός, ένα λεπτό κύριε Αλεξιάδη, ο συνδικαλισμός δεκαετίας του 80 ήταν να βγούμε στους δρόμους για να πάρουμε 5, 10, 20, 30% αύξηση. Τώρα πλέον ο συνδικαλισμός έχει αλλάξει. Και αν θέλει να προχωρήσει ο συνδικαλισμός, πρέπει να γίνει και πιο θεσμικός. Και πρέπει να απαντήσετε θεσμικά σε τέτοια ζητήματα. Γιατί οι εποχές των αυξήσεων τελειώσανε. Γι' αυτό αν παρακολουθείτε, σαν Ομοσπονδία έχουμε καταθέσει επανειλημμένα προτάσεις για να χτυπηθεί η διαφθορά και η διαπλοκή. Είναι συνώνυμες ασθένειες η μια κοντινή στην άλλη, αλλά δυστυχώς καταγράφουμε ότι αυτές οι προτάσεις, παρότι τις καταθέτουμε και είναι απλές στην εφαρμογή, δεν εφαρμόζονται, διότι όπως σας είπα δεν υπάρχει πολιτική βούληση να χτυπηθεί η διαφθορά. Σε ό,τι δεν είπατε προηγουμένως, γιατί εγώ ειδικά σε αυτά τα ζητήματα δεν αφήνω να πέσει τίποτα κάτω. Εμείς βεβαίως και είμαστε στο στόχαστρο μιας επίθεσης σαν κλάδος, διότι δυστυχώς λόγω του αντικειμένου δουλειάς μας αυτά τα φαινόμενα που είναι σε όλη την κοινωνία σε εμάς μπορούν να ανθίσουν πολύ πιο εύκολα. Άλλο πράγμα όμως είναι να μειώσουμε και να χτυπήσουμε τη διαφθορά στους εφοριακούς και εμείς σαν Ομοσπονδία βγήκαμε εμείς πρώτοι να προτείνουμε μέτρα και άλλο πράγμα είναι με πρόφαση τη διαφθορά να προσπαθούμε να ιδιωτικοποιήσουμε τις φορολογικές υπηρεσίες, διότι ακριβώς η ιδιωτικοποίηση των φορολογικών υπηρεσιών έχει ισχυρούς χορηγούς. Μαζί σας στον αγώνα κατά της διαφθοράς, απέναντι όμως σε όσους με να ξέρετε ότι εγώ συμφωνώ στο να μην γίνει ιδιωτικοποίηση τέτοιων νευραλγικών υπηρεσιών του κράτους. Συμφωνώ με αυτό που λέτε. Θα μου επιτρέψετε, εδώ κοιτάμε πώς να περνάνε, όπως τώρα οι εφορίες, πώς μέσω υπολογιστών κτλ. Ηλεκτρονικά, να υπάρχει επικοινωνία, να μην υπάρχει επικοινωνία με τον πολίτη, να μην ξέρουν στον άλλον. Τώρα δίνουμε νόμιμα, δίνουμε το δικαίωμα για να έρχεται να παίρνει ο άλλος και φακελάκι και κοτόπουλο. Δηλαδή φοβερό. Δεν πρέπει να γνωρίζει τον πολίτη η υπηρεσία. Η υπηρεσία οφείλει να εκτελεί τα νόμιμα. Μα πληρώνονται αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν το λέει κανείς τόση ώρα. Μισό λεπτό. Οι δημόσιοι υπάλληλοι, παιδιά. Μισό λεπτό. Γιατί δεν το έχει πει κανείς. Η παθητική δωροδοκία αφορά τους δημοσίους υπαλλήλους. Οι δημόσιοι υπάλληλοι πληρώνονται για αυτό το οποίο κάνουν. Πληρώνονται, παίρνουν μισθό. Όπως και εγώ, δημοσιογράφος, παίρνω μισθό για αυτό το οποίο κάνω. Δηλαδή, επειδή θα γράψω ένα ευνοϊκό δημοσίευμα, θα έρθει ο άλλος να μου χαρίσει κάτι και εγώ θα το πάρω. Έτσι έχουν μάθει να ενεργούν στην Ελλάδα. Αυτή την Ελλάδα πρέπει να την αλλάξουμε. Βέβαια.
Αντί να το αποτρέψουμε αυτά, να μην έρχεται σε επικοινωνία ποιος είναι ο πολίτης, πώς είναι καλό κτλ. Άρα και δίνουμε τη δυνατότητα. Συγγνώμη, θα μου επιτρέψετε. Αντί να καταργηθεί αυτό, να μην γνωρίζει ποιος είναι ο πολίτης, αν έρχεται με φάκελο. Και επιτρέψτε μου να το πω, σας παρακαλώ. Να παράδεκτο. Γι' αυτό το λόγο και εμείς σαν Ομοσπονδία έχουμε προτείνει εδώ και πάρα πολύ καιρό να Σχέτες προτάσεις, κύριε Αλεξιάδη, τα ξέρετε πάρα πολύ καλά, τα ξέρω μισό αιώνα. Τι να κάνει, κύριε Παπαδόπουλε? Δεν νομοθετεί, κύριε Παπαδόπουλε. Δεν νομοθετεί ο κύριος Αλεξιάδης, σας λέω, κύριε Παπαδόπουλε. Δεν ακούμε αυτές τις προτάσεις. Το αποτέλεσμα και το τι κάνετε. Από κοινού, μην τα περιμένετε. Όταν κόψανε, σας κόψανε αυτά που κόψανε, τώρα να κάνετε. Δεν είναι υπουργός ο κύριος Αλεξιάδης. Σας παρακαλώ να μου αφήσετε να διατυπώσω όμως την άποψη, διότι πρέπει να υπάρχει και μια λογική δημοκρατία. Σας παρακαλώ να τον ακούσουμε. Μην παρέμβετε, να τον ακούσουμε. Μα αφήστε να διατυπώσω την πρόταση. Ναι, κύριε Αλεξιάδη, συγγνώμη, παρακαλώ. Γι' αυτό σαν Ομοσπονδία εμείς έχουμε ζητήσει εδώ και χρόνια να σταματήσει ο πολίτης να έχετε στην εφορία και να λειτουργούν οι φορολογικές υπηρεσίες στην Ελλάδα όπως όλη την Ευρώπη, χωρίς να πηγαίνει ο πολίτης. Πρώτον, και δεύτερον, όταν τώρα με τα μνημόνια προτείνανε το χαράτσι για να πηγαίνει ο πολίτης στην εφορία για να ρυθμίσει με τον έφορο το αν θα υπαχθεί όχι στο χαράτσι, διαδικασίες κτλ. Εμείς βγήκαμε σαν Ομοσπονδία και είπαμε ότι αυτό είναι εστία συναλλαγών και διαφθοράς και πρέπει να γίνεται με ηλεκτρονική διαδικασία και όχι με την αυτοπρόσωπη παρουσία. Μην τα λέτε λοιπόν σε εμάς, υπάρχουν πολιτικές ευθύνες και το ξανατονίζω. Δεν υπάρχει πολιτική βούληση παλαιότερα ή τώρα να χτυπηθεί η διαφθορά. Άρα δεν θα χτυπηθεί. Αυτό είναι το ανησυχητικό, Γιάννη. Το θέμα είναι ότι. Το λέει άνθρωπος ο οποίος είναι δημόσια διοίκηση. Ναι, ακριβώς. Εγώ και από την αρχή αυτό σου είπα, ότι πρέπει να δούμε τι θα γίνεται και με τις αρχές. Υπάρχουν και αρχές πέρα από τους πολιτικούς. Ωραία, οι πολιτικοί το πέρασαν αυτό. Έχουμε αρχές οι οποίες. Υπάρχει η αρχή καταπολέμησης της διαφθοράς, υπάρχει ο Γενικός Επιθεωρητής της Δημόσιας Διοίκησης. Περιμένω κάτι από αυτούς. Κάτι πρέπει να δουν, κάποια αντίδραση. Έστω οι πολιτικοί δεν κάνουν κάτι. Κάτι πρέπει να γίνει από αυτούς. Περιμένω από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν επαλέψει, που έχουν δείξει ότι. Σε ό,τι υπάρχει διεφθαρμένο, επίορκος, αυτά έχουν. Πρέπει και η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και η Ένωση Εισαγγελέων της Ελλάδας να παρέμβει. Εννοείται και από εκεί πέρα περιμένουμε κάτι. Επιβάλλεται να παρέμβει. Εννοείται ότι περιμένουμε και από την Ένωση των Δικαστών να πάρουν θέση σε αυτό. Εξάλλου είναι του Υπουργείου. Πώς θα δικάσουν αυτοί οι άνθρωποι? Για πείτε μου εσείς, κύριε Μανουσακάκη. Εγώ πάντως να απαντήσω στο Γιάννη στην τοποθέτησή του και θα του πω πόσα χρόνια περιμένω εγώ να δω πότε θα απεργήσουν κάποιοι για θεσμικά θέματα και όχι για οικονομικά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Κύριε Μανουσακάκης, αν επιτρέπετε να απαντήσω. Ναι, κύριε Δεν παρακολουθεί τις κινητοποιήσεις που κάνουμε σαν εφοριακή. Βεβαίως και έχουμε απεργήσει και για θεσμικά ζητήματα και η απεργία που θα έχουμε 23 Απριλίου, ένα από τα 3 αιτήματά της είναι το θέμα της φορολογικής πολιτικής. Αλλά δύο ποια είναι? Ας μην ανοίξουμε την είναι και αφορά τους ιδιώτες. Ας μην αναφερόμαστε ο ένας τον άλλον με μια απαξιωτική λογική. Και επιτρέψτε μου, επειδή η κουβέντα πάει σε μάκρος, κάποια μέρα από κοντά στο στούντιο να συζητήσουμε αυτά σε ισότιμους όρους. Γιατί καταλαβαίνω ότι το τηλέφωνο δεν είναι ισότιμη η όρη. Επειδή, σε πάση περιπτώσει, σαν Ομοσπονδία Εφοριακών, να ξέρουν οι ακροατές σας και οι τηλεθεατές σας ότι εμείς έχουμε μέτωπο κατά της διαφθοράς, της διαπλοκής και θεωρούμε ότι υπάρχουν πολιτικές και υπηρεσιακές ευθύνες. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, ότι δεν λειτουργούνται υπηρεσιακά συμβούλια του Υπουργείου Οικονομικών για αυτό το αντικείμενο. Μάλιστα. Εσείς θα έχετε τώρα και τους ιδιωτικούς φοροεισπράκτορες να αντιμετωπίσετε, έτσι? Μα κοιτάξτε, σας είπα και πριν ότι η ιδιωτικοποίηση των φορολογικών υπηρεσιών έχει χορηγούς. Υπάρχουν ισχυρά επιχειρηματικά συμφέροντα που θέλουν να παραδώσουν το φορολογικό έλεγχο, θέλουν να παραδώσουν την ίσπραξη σε ιδιώτες. Και επειδή πριν αμφισβητήθηκε αυτό που είπα ως προς το ποιος έφερε. Βρήκαν πεδίο δόξας λαμπρού, βέβαια, κύριε Αλεξιάδη. Έτσι βρήκαν όταν έχει συστέρηση τα έσοδα από τις. Να πω κάτι. Καταρχήν θέλω να πω. Ένα λεπτό, κύριε Αλεξιάδη. Εγώ καταλαβαίνω. Γιώργο, τον ολοκληρώσω τον άνθρωπο, γιατί. Επιτρέψτε μου μόνο να ολοκληρώσω το εξής. Είπα πριν ότι πρέπει να ερευνηθεί ποιος πήγε τη διάταξη στη Βουλή. Για ποιο λόγο το είπα? Πριν από 15-20 μέρες συζητήθηκε στη Βουλή διάταξη με την οποία. Υπήρχε σε φορολογικό νομοσχέδιο διάταξη με την οποία αυτοί που θα τους βγουν πρόστιμα από την υπόθεση της Λίζας Λαγκάρτ θα είχαν μειώσεις που φτάναν μέχρι το 80%. Βεβαίως και να πιάσουμε τον εφοριακό που πήρε 50 ευρώ για να πάει να κάνει μία έναρξη και να τον απολύσουμε. Αλλά ποιος θα ερευνήσει κάποτε ποιος πολιτικός ή υπηρεσιακός παράγων φέρνει στη Βουλή φωτογραφικές διατάξεις
για να ευνοηθούν συγκεκριμένοι. Ας αρχίσουμε λοιπόν να χτυπάμε τη διαφθορά από ψηλά και μετά να φτάσουμε και κάτω. Ωραία. Κύριε Αλεξιάδη, Γιώργο. Θέλω να πω. Όχι, θα το κάνεις μετά το σχόλιο. Γιατί θέλω να πάω σε break εγώ. Εντάξει. Εσύ θέλεις και εγώ πρέπει. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Τρίφωνα Αλεξιάδη. Σας ευχαριστώ, κύριε Αλεξιάδη, και θα τα πούμε και από κοντά την επόμενη εβδομάδα. Φίλες και φίλοι, σύντομο διάλειμμα και όταν επιστρέψω, ο λόγος στον Γιώργο. Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic. Μειώνει αποτελεσματικά την εμφάνιση της κυταρίτιδας και προσφέρει ηλία και γοητευτική εμφάνιση. Χρησιμοποιήστε έξυπνα και φυσικά την ενέργεια που εκπέμπει το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic. Ο εύκολος τρόπος για να εντυπωσιάσετε. Θα το βρείτε σε όλα τα φαρμακεία. Χρειάζεστε λίγη πίεση, αλλά το λάστιχο της βρύσης δεν σας βοηθάει να τελειώσετε? Δεν έχετε το χώρο ή τα χρήματα για ένα πιεστικό μηχάνημα πλυσίματος που κοστίζει δεκάδες ευρώ? Τότε κάντε χώρο, γιατί χρειάζεστε το Zoom. Σας παρουσιάζουμε το Water Zoom, το επαναστατικό μηχάνημα πλυσίματος υψηλής πίεσης που μετατρέπει οποιοδήποτε κοινό λάστιχο βρύσης σε ένα ελαφρύ, φορητό και πανίσχυρο μηχάνημα πλυσίματος. Απλά προσαρτήστε το Water Zoom σε οποιοδήποτε λάστιχο βρύσης, ανοίξτε το διακόπτη για το νερό και διαλέξτε την επιθυμητή πίεση και τη δύναμη πλυσίματός του. Αμέσως έχετε μια συσκευή υψηλής πίεσης στα χέρια σας που καθαρίζει όπως τα πιεστικά μηχανήματα υψηλής πίεσης. Καθαρίστε με πίεση τα μηχανήματά σας όπως αυτά του γκαζόν από την πάνω και την κάτω πλευρά τους. Προσαρμόστε το ακροφύσιο ευρείας δέσμης και αποκτήστε μια πιο ανοιχτή και πιο ήπια δέσμη για να καθαρίζετε τα ξύλινα πατώματα χωρίς βούρτσες ή να καθαρίζετε τους ξύλινους φράχτες για να τα κάνετε να δείχνουν ξανά σαν καινούρια. Τηλεφωνήστε τώρα και το Water Zoom θα γίνει δικό σας στην πολύ χαμηλή τιμή των 39,90 ευρώ. Το Water Zoom έρχεται πλήρες με το επαγγελματικό πανάλαφρο ραβδί από βιομηχανικό αλουμίνιο με διακόπτη ρύθμιση της ροής του νερού. Παίρνετε μαζί τον αντάπτορα που ταιριάζει σε όλα τα λάστιχα νερού, ώστε να μπορείτε να το χρησιμοποιείτε όποτε το χρειάζεστε και να τον βγάλετε όταν δεν τον χρειάζεστε. Θα λάβετε το μπρούτσινο ακροφύσιο υψηλής πίεσης για τον καθαρισμό των τούβλων, του τσιμέντου, των επιφανειών από βινίλιο ή για τον καθαρισμό επιφανειών που βρίσκονται 2 ορόφους ψηλότερα. Και τα αποκτάτε όλα αυτά στην πολύ χαμηλή τιμή των 39,90 ευρώ. Θα λάβετε επίσης και ένα μπρούτσινο ακροφύσιο ευρείας δέσμης για πιο εύκολα καθαρίσματα και για γενικές καθαριότητες. Για τις πλατφόρμες, τους φράχτες, τα πλακόστορτα και τα παράθυρα. Περιμένετε όμως. Παραγγείλετε τώρα και θα συμπεριλάβουμε το kit καθαρισμού που αποτελείται από το δοχείο σαπουνιού και τη βούρτσα καθαρισμού. Απλά προσθέστε το σαπούνι, προσαρμόστε τη βούρτσα και διώξτε τη βρωμιά και τη μούχλα. Και το kit καθαρισμού με το δοχείο για το σαπούνι και τη βούρτσα θα γίνει δικό σας εντελώς δωρεάν. Όλα μαζί έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία και δίνονται σε αυτή την απίστευτα χαμηλή τιμή. Παραγγείλτε το δικό σας Water Zoom τώρα. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από την Telestar Direct Marketing. Τα live της ζωής μας. Από το Compact Disc Club. Τέσσερα CD που ακούγονται σαν μια συναυλία. Όσα κομμάτια κι αν μπορέσεις να ενώσεις, δεν θα σου φτάσουν μια στιγμή για να... Τα live της ζωής μας. Ζωντανά, μοναδικά, ανεπανάληπτα. Τα live της ζωής μας. Και τα δειλινά, μια φωνή μου. Με τη γνωστή ποιότητα του Compact Disc Club. Η νύχτα θέλει έρωτα και Στο 6888 888. Επιστροφή στο στούντιο, φίλες και φίλοι. Ένα τελευταίο πεντάλεπτο το οποίο μας απέμεινε. Κωνσταντίνα, τηλέφωνο και email θέλω να υπενθυμίσεις. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 211-55-55-23. Το mail μας grreportage@gmail.com και φυσικά στο Facebook και στο Twitter G-Reportage με το GR με κεφαλαίους χαρακτήρες. Τι κάνουν, κάνουν tweet, δηλαδή τι μας ακολουθούν. Κάνουν tweet, μας ακολουθούν και γράφουν και τα σχόλιά τους. Okay.
Εντάξει, μάλιστα. Εσείς τα ξέρετε αυτά. Γιώργο, κάτι θέλεις να πεις και σε διάκοψη? Ήθελα να πω κάτι στον κύριο Αλεξιάδη, για να μην παρεξηγηθούμε. Καταρχήν, όντως φαίνεται ότι υπάρχει ένα σχέδιο το οποίο στηρίζεται στην απαξίωση του δημοσίου τομέα, προκειμένου κάποιους νευραλικούς τομείς και κάποιους κερδοφόρους τομείς να τους πάρουν κάποιοι ιδιώτες. Ωστόσο, για να μην τον αδικήσω, πρέπει να πω ότι και οι ίδιοι φταίνε που βάλαν τα χέρια τους και βγάλαν τα μάτια τους. Γιατί τόσα χρόνια έπρεπε να έχουν στηρίξει την υπόστασή τους για το ρόλο που έχουν σε αυτό το κράτος που λέγεται Ελλάδα. Δεν διαφωνώ. Γιάννη, η επόμενη μέρα σε αυτή τη χώρα, πώς μπορούμε, ρε παιδί μου, να ξεφύγουμε από αυτή τη γάγκρα η οποία ονομάζεται διαφθορά και διαπλοκή? Πώς μπορεί να κυνηγηθεί η φοροδιαφυγή? Τι πρέπει να γίνει? Και πώς είναι δυνατόν να μην υπάρχουν αντιδράσεις όταν αποκαλύπτεται ότι νομιμοποιούμε τα φακελάκια? Όσο είπα, αυτό μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση πραγματικά, γιατί περίμενα πραγματικά αντίδραση σε αυτό. Δεν είναι τώρα. Δεν θα το πω δον κιχωτισμό, αλλά τέλος πάντων ένα συγκεκριμένο μέσο, ένα συγκεκριμένος δημοσιογράφος να προσπαθεί να ανοίξει τα μάτια όλου του κόσμου. Γι' αυτό η αλήθεια είναι, σου είπα και εγώ, ότι μέχρι τη στιγμή που το συζητήσαμε δεν το ήξερα καν το θέμα. Μας είπε και ο κύριος Κουρουπλής ότι υπάρχουν πάρα πολλά νομοθετήματα, έρχονται και αυτά, περνάμε από τη Βουλή, δεν προλαβαίνουν να τα διαβάσουν. Πάντως αυτό είναι αδιανόητο. Σίγουρα δεν μπορείς να χτυπήσεις τη διαφθορά με τέτοια νομοθετήματα. Δεν είναι δυνατόν η δωροδοκία να βρίσκει ένα ωραίο παράθυρο πόρτα, όπως την είπαμε εδώ πέρα, μέσα από αυτή την ιστορία, την ώρα που κάνεις μεγάλο αγώνα για να τη χτυπήσεις. Την ώρα που όλοι οι δείχτες της διαφθοράς σου είναι στα ύψη, ότι συγκαταλέγεις στις χώρες με τη μεγαλύτερη διαφθορά, ότι έχεις ένα δημόσιο το οποίο προσπαθείς να τον νοικοκυρέψεις, να εξορθολογιστεί, προσπαθείς να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα και τέτοιες κινήσεις είναι στην αντίθετη κατεύθυνση. Πρέπει λοιπόν, πιστεύω ότι το Υπουργείο Δικαιοσύνης πρέπει με κάποιο τρόπο να πιεστεί, δηλαδή περιμένουμε να δούμε μια διευκρίνηση πάνω σε αυτό το πράγμα. Να βγάλει νόμο που να ακυρώνει τον νόμο. Ακριβώς, θέλει νόμο που να ακυρώσει τον νόμο. Αυτός είναι νόμος. Είναι δύο αράδες στην κυριολεξία, όπως λέμε δημοσιογραφικά. Είναι ένα πολύ μικρό σημείο ενός άρθρου στα πόσα έχει, δεν ξέρω. Όμως είναι κάτι. Όχι, πρέπει να μας πούνε και ποιος το έβαλε. Όχι, είναι εύλογο αυτό το οποίο είπε ο κύριος Αλεξιάδης. Αλλά η μεγάλη πλάκα της υπόθεσης είναι ότι στο ίδιο νομοσχέδιο θεσπίσανε και τον εισαγγελέα κατά των εγκλημάτων διαφθοράς. Δηλαδή το ανεξάρτητο εισαγγελικό γραφείο το οποίο θα κυνηγά τους επίορκους λειτουργούς της δημόσιας διοίκησης. Αυτό γενικά με το ανεξάρτητο γραφείο του εισαγγελέα, όπως και άλλες. Προηγουμένως το συζητήσαμε λίγο, ναι, και με τον κύριο Αλεξιάδη, ότι αρχίζουν και μπαίνουν πολλοί ιδιώτες πλέον σε μια ιστορία της δίωξης των φοροφυγάδων, όλων αυτών που πρέπει να κυνηγήσει το δημόσιο. Μέχρι τώρα τους κυνηγούσε το δημόσιο. Αυτό δεν ξέρω ακριβώς αν είναι στη σωστή κατεύθυνση. Πρέπει να υπάρχει. Το σωστό είναι αυτό. Το δημόσιο πρέπει να κυνηγάει. Το δημόσιο πρέπει δεν μπορεί να κυνηγάει ιδιώτης. Ένας ελεγκτικός μηχανισμός κρατικός, στιβαρός, δυνατός, ανεξάρτητος, που να μην έχει πολιτικές. Δεν έχετε καμία αμφιβολία ότι ο ιδιώτης που θα πάρει τέτοιο ρόλο δεν πιάνεται. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Παπαδόπουλο. Να υπάρχει, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, είναι αυτό που λέω χρόνια, ένας ενιαίος ανεξάρτητος φορέας πραγματικά, όχι όμως όπως έχουν διασκορπιστεί σε υπουργεία, και καταλαβαίνετε υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που δεν μπορεί να επιτελέσει το καθήκον του και ο ίδιος ένας ενιαίος ανεξάρτητος φορέας. Εξάλλου αυτό που θα ήθελα να τονίσω, δηλαδή με τη διαφθορά αυτή με αυτή την παράγραφο της νομοθεσίας, από 36η θέση που μας είχε η Διεθνή Διαφάνεια το έτος 2009 βλέπω, πρώτη είναι με άριστα το 10, μόνο η Δανία και οι σκανδιναβικές χώρες 9,5, η Ελλάδα ήταν 4,9 κάτω από τη βάση. Σκεφτείτε τώρα με αυτή την νομοθεσία που θα πάμε. Θα φτάσουμε κάτω από Τουρκία, θα φτάσουμε γύρω στο 2,5, η τελευταία είναι Καμερούν, 1,4. Θα υποβιβαστούμε. Δηλαδή, θα πέσουμε σε άλλο πρωτάθλημα. Ήμασταν υποβιβασμένοι από το 2009. 4,9. Λοιπόν, σκεφτείτε που θα πάμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον κύριο Παπαδόπουλο και τον κύριο Μανουσακάκη και τον Γιάννη τον Κοροναίο για την παρουσία σας σήμερα. Πιστεύω ότι ήταν επικοδομητική η συζήτηση και άκρως αποκαλυπτική. Θέλω φυσικά να ευχαριστήσω και την Κωνσταντίνα Τζάν, την οποία θα την έχουμε μαζί μας συνέχεια. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εσάς πάρα πολύ, φίλες και φίλοι. Να είστε σίγουροι ότι αυτό το ρεπορτάζ θα φτάσει μέχρι τέλους. Θα παρακολουθήσουμε το τι θα προκύψει αύριο από τη συνάντηση του κύριου Σούρλα με τον κύριο Ρουπακιώτη και θα είμαστε εδώ στις 9 η ώρα το βράδυ προκειμένου να σας ενημερώσουμε. Καλό σας βράδυ, καλό υπόλοιπο και μην ξεχνάτε, ακολουθεί Μάκης Τριανταφυλόπουλος και Ζούγκλα.